Φίλες και φίλοι, γεια σας. Βρισκόμαστε στην καθιερωμένη εβδομαδιαία εκπομπή «Τα γεγονότα όπως τα ζούμε». Η εκπομπή αυτή παρουσιάζεται σε συνεργαζόμενα κανάλια του Κινήματος Πολιτών Πρώτα η Ελλάδα, στο κανάλι μας στο YouTube Πρώτα η Ελλάδα, όπως και στο κανάλι της Ομογένειας Έλληνες TV, και ευχαριστούμε όπως κάθε φορά παραδοσιακά το κανάλι του κυρίου Κανάκα Έλληνες TV και ζητάμε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και το δικό μας βεβαίως, αλλά και του κυρίου Κανάκα, για να φτάνει η φωνή μας πιο μακριά. Τον ευχαριστούμε για ακόμη μια φορά για την τιμή μας κάνει να μας δίνει χώρο, μιας και βιώνουμε μια δυστυχώς από την πλευρά των μέσων και των καναλιών του YouTube, μια, θα μπορούσαμε να πούμε έτσι, ιδιαίτερη διαχείριση, να μην πούμε και φήμωση. Βέβαια η φωνή μας προχωρά. Σήμερα η εκπομπή μας δεν θα είναι μονοθεματική, μιας και πιάνουμε ένα πολύ σημαντικό θέμα που άπτεται του μεγαλύτερου ίσως προβλήματος που δεν ακούγεται στην Ελλάδα, που είναι το θέμα της υπογεννητικότητας και ειδικά των περιοχών που βρίσκονται στις παραμεθόριες περιοχές. Και έχουμε σήμερα κοντά μας την κυρία Τσουκάτου, Αγγελική, η οποία... Καλησπέρα κυρία Τσουκάτου. Καλησπέρα σας. Καλώς σας βρήκα. Σας ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης να εμφανιστείτε στο κανάλι μας, όπως και σας ευχαριστώ και προσωπικά δίπλα, γιατί συμμετείχατε στις καθιερωμένες διεργασίες του Κινήματος Πολιτών Πρώτα Ελλάδα, που κάνουμε την μηνιαία μας συνεδρίαση, που καλούμε πρόσωπα για να μας αναλύουν διαφορετικές πτυχές, θέματα επιστημονικά, θέματα πολιτισμού, θέματα κυρίως όμως θέματα που αφορούν τους Έλληνες πολίτες, και μας κάνατε μια πολύ, πολύ σημαντική παρουσίαση για τα θέματα που βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή της Ροδόπης, μιας και είστε ο πρόεδρος του Συλλόγου Πολυτέκνων. Ακριβώς. Οπότε δεν θα ήθελα να απασχολήσω τους καλούς φίλους που παρακολουθούν, θα ήθελα να πάμε κατευθείαν σε εσάς, να ξεκινήσουμε, γιατί εκεί η περιφέρεια Ροδόπης, από αυτά που άκουσα στην παρουσίαση που μας κάνατε στις εργασίες του Κινήματος Πολιτών Πρώτα Ελλάδα, συγκλονιστικά. Οπότε σας ζήτησα κιόλας να αποδεχτείτε την πρόσκληση να κάνουμε μια εκπομπή για να φτάσει η φωνή σας και λίγο πιο πέρα, και γιατί όχι να την ακούσουν και οι καθήλυνα αρμόδιοι, γιατί είναι ένα θέμα που πραγματικά μας πονά. Οπουδήποτε υπάρχει ελληνική ψυχή, θεωρώ ότι πονά για την Ελλάδα και πολύ περισσότερο για την παραμεθόριο, και μια περιοχή που έχει τόσα πολλά προβλήματα. Σας αφήνω όλο το χρόνο σε εσάς. Ελπίζω να μου δώσετε και το χρόνο να κάνουμε και κάποιες ερωτήσεις, ίσως και κάποια μικρή συζήτηση στο τέλος. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καταρχήν είμαστε στην Κομοτηνή, στο νομό Ροδόπης. Ένας δύσκολος νομός μεικτός. Υπάρχουν χριστιανοί και μουσουλμάνοι. Μέχρι τώρα θεωρώ ότι ζούσαμε αρμονικά. Δεν υπήρχαν προβλήματα ιδιαίτερα. Όμως το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία μάλλον χρόνια, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα και με την υπογεννητικότητα, μιας και είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Πολυτέκνων. Βλέπω ότι κάθε χρόνο μειωνόμαστε με πολύ γρήγορο ρυθμό. Δεν μιλάω μόνο για τους χριστιανούς, μιλάω και για τους μουσουλμάνους, που άρχισαν λόγω της παρακμής της αγροτικής ζωής που υπήρχε εδώ κάποτε να φεύγουν από τον τόπο τους και να μεταναστεύουν σε άλλες χώρες όπως είναι η Γερμανία, Ολλανδία, για κάτι καλύτερο. Παλιότερα εδώ η Κομοτηνή, όταν πρωτοήρθα εγώ εδώ, ζούσε καθαρά από αγροτικές εργασίες, από καλλιέργειες, από κτηνοτροφικές μονάδες. Υπήρχαν τα ζαχαρότεφλα, υπήρχε και η βιομηχανία της ζάχαρης στην Ξάνθη, η οποία έκλεισε, αν θυμάστε, πριν πολλά χρόνια. Με το βαμβάκι, τα καπνά, τα στάρια. Καλλιεργούσαν και
διάφορα ζαρζαβατικά να πούμε, έτσι πιο Ναι, ναι, λαϊκά. βεβαίως. Και οι πρώτες ύλες, ας πούμε, που υπήρχαν τότε, αυτή τη στιγμή έχουν μειωθεί. Καταρχήν δεν υπάρχει καλλιέργεια του ζαχαρότεφλου, δεν υπάρχει καλλιέργεια του ηλιόσπορου που ήταν σε μεγάλη άνθηση όταν πρώτο ήρθα. Κυρίως τώρα ζουνε με τα βαμβάκια και τα στάρια. Ακόμα και ο καπνός έχει μειωθεί, ας πούμε, σαν αγροτική απασχόληση. Μάλιστα. Αυτό δίνει μια δυστυχώς φτωχή εικόνα της οικονομίας της Ροδόπης. Δεν υπάρχουν βιομηχανίες. Η βιομηχανική περιοχή της Κομοτηνής είναι μια έρημη πόλη, όπως λέω εγώ. Λειτουργούν πάρα πολλές, πολύ λίγες επιχειρήσεις. Πάρα πολλές μεταναστεύσανε στην γειτονική Βουλγαρία, γιατί υπάρχει μειωμένος φόρος. Οπότε η Ροδόπη ούτε τουριστικά, αλλά ούτε και εργασιακά έχει κάτι να δώσει. Μάλιστα. Αντίθετα από την Αλεξανδρούπολη και λίγο την Ξάνθη, που τουλάχιστον η Ξάνθη ξεχωρίζει για τον τουρισμό της. Έχει την Παλιά Πόλη, έχει το καρναβάλι, έχει κάτι να δώσει. Θυμάμαι στην τοποθέτηση που μας κάνατε, βέβαια οι τηλεθεατές που θα δουν την εκπομπή μας δεν γνωρίζουν, αλλά είχατε κάνει μία σύνδεση πολύ ενδιαφέρουσα της υπογεννητικότητας σε σχέση με αυτό που μας περιγράψατε μόλις, με την μείωση της αγροτικής παραγωγής και της απαξίωσης του πρωτογενούς τομέα, δηλαδή επί της ουσίας. Ναι. Μπορείτε σε αυτό να μας πείτε λίγες σκέψεις, ίσως, αν δεν βγάζω τον προγραμματισμό με αυτά που έχετε σκεφτεί, να μας πείτε. Ναι, σίγουρα. Τη στιγμή που το 90% των μουσουλμάνων εδώ στο νομό μας απασχολούνταν με τον πρωτογενή τομέα, και τώρα δεν έχουν κίνητρα ούτε και την ανάλογη επιδότηση για να μπορέσουν να ασχοληθούν και οι νέοι. Λογικό είναι να φεύγουν για κάτι καλύτερο στο εξωτερικό. Οπότε μένουν σε αγρανάπαυση πάρα πολλά χωράφια και δεν τα καλλιεργούν για χρόνια. Δεν υπάρχει δηλαδή πλέον αυτό που υπήρχε πρώτα, όπως λέγανε οι μπαξέδες, που μπορούσε και ο δημότης της Κομοτηνής να πάει να προμηθευτεί φρέσκο προϊόν. Και γενικά και με την κτηνοτροφία φέτος είχαμε μεγάλο θέμα όσο αφορά την πανόλη των προβάτων, που θανατώθηκαν πάνω από 10.000 ζώα. Και από κατάσταση της βλάβης κάποια μικρή αποζημίωση, από όσο θυμάμαι, Ναι, αν δεν κάνω μία λάθος, μικρή έτσι. αποζημίωση, η οποία όμως... Δεν μπορεί να επαναφέρει την αρχική κατάσταση, την προτέρα κατάσταση. Κυρία Όχι Τσουκάτου, μόνο σας ζητάω αυτό. Συγγνώμη, τεχνικό είναι, αν μπορείτε να τραβήξετε λίγο τον υπολογιστή πιο κοντά σας, μήπως το πρόσωπό σας μπει καλύτερα μες στο κάδρο, γιατί έτσι, τέλεια, εντάξει. Ωραία. Ωραία, συνεχίστε παρακαλώ, εντάξει, δεν θέλω να σας διακόψω άλλο. Με αγρότες που μίλησα, και ειδικά κτηνοτρόφους, αυτό είπαν, ότι η ψυχική οδύνη που τους δημιούργησε η θανάτωση των ζώων τους απογοήτευσε τόσο πολύ που δεν θέλουν πλέον να ασχοληθούν με αυτό το κομμάτι. Η υπογεννητικότητα τώρα εδώ στην Θράκη, νομίζω λόγω μετανάστευσης, λόγω το ότι τα παιδιά, τα νέα, δεν ασχολούνται πλέον με αυτή την δραστηριότητα του πρωτογενή τομέα, είναι λογικό να μειώνεται. Το θέμα είναι ότι μειώνεται
Όπως μας είχατε Στη- πει, υπήρχαν οικογένειες που κρατούσαν ζώα, που είχαν Ναι, αγροτικές ναι. εργασίες και απασχολούνταν όλες μαζί οι οικογένειες. Ήταν και ένα κίνητρο, μας είχατε πει, και μου έκανε εντύπωση και με βρίσκεται σύμφωνο αυτή η σκέψη, ότι μια αγροτική οικογένεια αμιγώς ή μια κτηνοτροφική οικογένεια θα κάνει περισσότερα παιδιά, γιατί βοηθάνε και στις αγροτικές εργασίες. Δηλαδή, Έτσι όλη η είναι. οικογένεια λειτουργεί και δένεται μαζί με τη γη και μαζί με την περιουσία που φτιάχνουν οι άνθρωποι. Σωστά. Ας μην το πάμε στην εκμετάλλευση, ας πούμε, αλλά όλη η οικογένεια λειτουργεί έτσι αρμονικά και με τη φύση και την περιουσία αντίστοιχα. Οι Σωστά. αλλαγή τρόπου Ναι. ζωής, ας πούμε, αυτού του νέου τρόπου ζωής που μας έχει έρθει, επηρεάζει, όπως μας είπατε, και χριστιανούς, αλλά και Και μουσουλμάνους. Και μουσουλμάνους, ναι. τους δύο. Μμμ. Ιδιαίτερα, ας πούμε, νομίζω η τεχνολογία, το ότι έχει αναπτυχθεί τόσο πολύ που δεν ξέρω αν μπορώ να το εκφράσω ως απομόνωση του ανθρώπου. Ε, Ακριβώς. ε, Απομόνωση. Έχει φέρει αρνητικά αποτελέσματα σε αυτό το τομέα. Μμ. Δηλαδή, προτιμάει ο κόσμος να είναι μία ώρα στο ίντερνετ, ας πούμε, και να συνομιλήσει ή να δει κάτι μέσα στο ίντερνετ, παρά να έχει μία φυσική παρουσία και να αναπτύξει ένα άλλο δέσιμο, μία άλλη σχέση. Αυτή τη σχέση τουλάχιστον που εγώ έζησα και την χαίρομαι, αλλά δεν τη χαίρομαι τώρα στα παιδιά μου. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό που δεν είχαμε το κινητό και ξέραμε ότι θα συναντηθούμε η παρέα όλη τάδε ώρα, στο τάδε μέρος, θα καθίσουμε, θα Η συζητήσουμε, προσμονή. θα περάσουμε καλά και έχουμε τις αναμνήσεις τις όμορφες. Δεν ξέρω αν είναι αυτός ο λόγος που έχει απομονωθεί τόσο ο κόσμος και οι υποχρεώσεις του οικονομικές τον έχει αποξενώσει. Όχι, δεν Όμως θέλω να νομίζω ξεφύγει η συζήτηση. Δεν θέλω να ξεφύγουμε στη συζήτηση. Είναι εύκολο να πούμε ότι για οικονομικούς λόγους δεν επιλέγουμε να κάνουμε παιδιά. Το αντίθετο συμβαίνει, η πραγματικότητα είναι. Αλλά δεν θέλω να σας πάω σε αυτή τη συζήτηση. Και παλαιότερα που δεν είχαν οικονομική ευμάρεια, δεν είχε ποτέ αυτή η χώρα οικονομική ευμάρεια, κάναν παιδιά. Αυτό που ναι, δώσατε εσείς το παράδειγμα όμως, γι' αυτό το είπα και το έθεσα και επέμεινα να σας το ζητήσω από νωρίς, είναι ότι το δέσιμο με τη γη, το δέσιμο με την περιουσία, το δέσιμο οικογένεια, δηλαδή να έτσι λειτουργεί μια είναι, ναι, λειτουργική, σωστή οικογένεια όπως την γνωρίζαμε ή πώς τη θυμόμαστε, ας πούμε, την παραδοσιακή ελληνική οικογένεια, έδινε και την τάση στα παιδιά και την προοπτική να κάνουν οικογένεια. Είχε τέτοια μηνύματα, τέτοια ακριβώς. διάθεση. Ενώ τώρα με την απομόνωση του κινητού, όπως λέτε, όντως είναι μια άλλη συζήτηση που μπορούμε να την κάνουμε κάποια άλλη μέρα. Γιατί σήμερα σας έχω καλέσει εδώ και σας έχουμε καλέσει εδώ να μας πείτε για τα προβλήματα των πολυτέκνων της γυναίκας, της Ελληνίδας μητέρας και της περιοχής βεβαίως. Οπότε Ναι. παρακαλώ, συνεχίστε. Οι πολίτεκνοι γενικά έχουμε μία μάχη, έναν πόλεμο από τις εκάστοτε κυβερνήσεις, από το 8 μέχρι και σήμερα. Δεν μας δίνουν κίνητρα και γενικά δεν δίνουν κίνητρα και στα νέα ζευγάρια για να τεκνοποιήσουν. Εμείς από το Σύνταγμα, από το άρθρο 21, παράγραφος 5, είχαμε τα δικαιώματα ότι το κράτος πρέπει να ευημερεί για μας, όχι μόνο για μας, για τους τρίτεκνους, για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, για τους ανάπηρους πολέμου, για τα τέκνα αυτών. Έπρεπε να έχουμε κάποια ειδική μέριμνα, την οποία δυστυχώς χρόνο με το χρόνο, ό,τι προνόμιο είχαμε, το έχουμε χάσει. Οπότε λογικό είναι να μας έρχεται παράπονο και να λέμε, ενώ εμείς σαν πολίτεκνοι είμαστε οι στυλοβάτες του δημογραφικού και στην ουσία κρατάμε την Ελλάδα. Γιατί δεν μας προσέχετε πλέον. Δεν μας δίνεται δηλαδή το θάρρος να κάνουμε το τέταρτο, το πέμπτο παιδί ακόμα με
διάθεση όπως ας πούμε βλέπω στα άλλα κράτη. Να σας πω το πιο απλό. Κόψανε την σύνταξη της πολύτεκνης μητέρας. Ένα ποσό το οποίο για μένα είναι γελίο. Ήταν 80 ευρώ αναδίμηνο και θα μπορούσαν να το συνεχίσουν, να δώσουν τιμή στην μητέρα αυτή που αγωνίστηκε να μεγαλώσει 4 και πλέον παιδιά, που εργαζόταν για να θρέψει την οικογένειά της και που εργαζόταν στο σπίτι, γιατί κακά τα ψέματα ο ρόλος της γυναίκας είναι πολλαπλός. Νομίζω ότι αυτό το ποσό δηλαδή που δίνουν στο ΚΕΑ, να το θέσω και πιο πάνω, στους μετανάστες, τους παράνομους που έρχονται στην Ελλάδα, αν το δίνανε στις Ελληνίδες γυναίκες, όλες θα κοιτούσαν, ναι, να κάνουν... Ειδικά στην πολύτεκνη μητέρα. Η πολύτεκνη μητέρα, γιατί είναι μια επιβράβευση. Οι φίλοι που δεν το ξέρουν, και είμαι μέλος πολύτεκνης οικογένειας, ο ίδιος δεν είμαι πολύτεκνος, έχω παιδί, αλλά πολύτεκνος δεν είμαι. Είναι μια επιβράβευση για την γυναίκα. Ακριβώς. Και αν δεν σεβόμαστε την μητέρα και την γυναίκα, νομίζω ότι σαν έθνος και σαν λαός δεν πάμε καλά. Τώρα σε αυτό που είπατε, πόσες πολύτεκνες μητέρες υπάρχουν στην πραγματικότητα στην Ελλάδα πλέον και κόψαμε και αυτό επίδομα. Δηλαδή, αυτό είναι τραγικό πραγματικά. Έτσι κι αλλιώς το ποσό ήταν εξευτελιστικό, γιατί το γνωρίζω. Είμαστε γύρω στις 280 οικογένειες, νομίζω. Απομείναμε. Δηλαδή, τι το σπουδαίο θα ήταν να επιστρέψει αυτό το ελάχιστο που έδιναν στις μητέρες ως μια μικρή επιβράβευση. Είναι κρίμα πραγματικά. Είναι κρίμα. Και όχι μόνο αυτό, πλέον οι γυναίκες έχουν υποτίθεται χειραφετηθεί, τους έχουν δώσει ένα σωρό δικαιώματα στα χαρτιά, για τα δικαιώματα είναι δωρεάν. Και αυτό τα δίνουμε. Το δίνει η πολιτεία. Εγώ, αυτό είναι η άποψή μου, δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Το δικαίωμα είναι δωρεάν. Με αυτό το δικαίωμα χειραφετήθηκε η γυναίκα και βγήκε από το σπίτι και δουλεύει. Έτσι προσφέρει και αυτή και φορολογείται κανονικά όπως και ο άνδρας. Και έχουμε φτάσει, και αυτό είναι και ένας λόγος που έχει μειωθεί και υπάρχει υπογεννητικότητα, γιατί πρέπει να δουλέψουν 2 και δεν φτάνουν να βγει η οικογένεια. Οπότε πώς να κάνει αυτή η γυναίκα οικογένεια όταν πλέον δηλαδή δεν προλαβαίνει ούτε να θυλάσει το παιδί της και πρέπει να ξαναπάει στην εργασία. Δηλαδή υπάρχουν και αυτά τα φαινόμενα. Σωστά. Με άλλα προβλήματα, και αυτό φοβερό. Είναι τεράστιο το ζήτημα. Δεν θέλω να σας βγάλω από τον ηρμό σας. Θέλουμε να μείνουμε εκεί στην περιοχή. Να μας πείτε και για τις σχέσεις σας και με τους μουσουλμάνους. Να μας πείτε, γιατί μας είπατε φοβερά και τρομερά πράγματα για την αγορά γης που υπάρχει, τεράστια αγορά γης, και από πού αγοράζεται. Έτσι. Ναι. Εδώ στο νομό μας είμαστε γύρω στις 1.900 οικογένειες πολύτεκνες, από τις οποίες το 70-80% είναι μουσουλμάνοι και Ρωμά. Έχουμε και Ρωμά εδώ στην πόλη μας. Το τελευταίο διάστημα βλέπουμε ότι υπάρχουν επιτροπές, δεν ξέρω τι, που αγοράζουν ακίνητα και στον Εύρο και στην Ροδόπη. Δεν ξέρω, τόσο έντονο δεν είναι στην Ξάνθη, αλλά στον Εύρο, στον ορεινό Εύρο και στη Ροδόπη, λόγω του ότι είμαστε και κοντά στη Βουλγαρία, είναι ακριβώς 20 λεπτά, άρχισαν και οι Βούλγαροι αγοράζουν γη και μεταναστεύουν, ας το πούμε, εδώ. Επίσης υπάρχει η τράπεζα η Σιράτ που δίνει δάνεια άτοκα στους Τούρκους. Μόνο μάλιστα. Στους Τούρκους για να αγοράζουν γη και σπίτια. Άτοκα. Ναι, άτοκα. Έχουμε και το τουρκικό προξενείο που επιδοτεί αυτές τις πράξεις. Τουλάχιστον εδώ και χρόνια. Αλλά τώρα το τελευταίο διάστημα έχει γίνει έντονο. Οπότε μαζικά αλλάζει χέρια η γη. Η γη πηγαίνει σε Τούρκους
έτσι, και σε Βούλγαρους. Και Ακριβώς. εμείς απλά Είμαστε λέμε για θεατές. το οικονομικό θαύμα της Ελλάδας, εκεί στηρίζει το οικονομικό θαύμα της Ελλάδας, απλά αυτό αποκαλύπτεται τώρα, όταν βλέπουμε την ευημερία των αριθμών που παρουσιάζει η κυβέρνηση και κάθε φορά κυβέρνηση, δεν είμαστε μόνο, δεν το λέω για την... αλλά η συγκεκριμένη κυβέρνηση που βγαίνει και ο κύριος Βορίδης και λέει για το οικονομικό θαύμα και όλοι αυτοί οι βουλευτάδες, αυτό είναι το οικονομικό θαύμα, το να ξεπουλιέται η χώρα μας με άτοκα Ναι. δάνεια που παίρνουν οι Τούρκοι για να αγοράζουν ελληνική γη και εμείς σφυρίζουμε αδιάφορα. Ακριβώς. Μα αυτό αισθανόμαστε, ότι ήδη η Θράκη έχει πουληθεί και εμείς δεν το ξέρουμε. Θα ξυπνήσουμε μια μέρα και η Θράκη δεν θα είναι ελληνική. Είναι Και σοκαριστικό. Βέβαια, βλέπουμε... προσωπικά δεν με πιάνεται εξαπίνης. Δεν είναι ότι κάτι που δεν το γνώριζα, αλλά είναι κάτι που δεν ακούγεται καθόλου, δεν συζητιέται καθόλου. Ελάχιστα κάτι ψελίζουν κάποια μέσα, ας πούμε, που είναι προς τη Μακεδονία, λένε κάποια πράγματα, τα ψελίζουν. Κάθε τόσο δηλαδή λένε κάποια πράγματα και γενικά για την υπογεννητικότητα, και αυτό το θέμα μένει πάντοτε άλυτο, αλλά είναι πολιτική βούληση. Όταν, ας πούμε, για παράδειγμα, τους πολύτεκνες μητέρες που πάτε περίπου 200 μητέρες. Δηλαδή, δεν μπορεί αυτό το κράτος να βρει 80 ευρώ πόσο έδινε, δεν θυμάμαι πόσο ήταν, 100 ευρώ, δεν θυμάμαι. 80 ευρώ έδινε, δηλαδή, να δώσει στις μητέρες. Ή να βρει μια λύση. Γιατί μπορεί δηλαδή ο Τούρκος να αγοράζει με μηδενικό επιτόκιο, μηδενικό, δηλαδή σαν να του λέει πάρε λεφτά και φέρτα μου σιγά σιγά στο ακέραιο χωρίς κανένα τόκο, να αγοράζει τη γη την ελληνική. Το κράτος δεν μπορεί να κάνει τίποτα για τον Έλληνα. Πώς να κάτσουν τα νέα τα παιδιά? Εμείς δηλαδή, κυρία Αγγελική, εγώ αυτό έτσι νιώθω, μεγαλώνουμε παιδιά, τα μαθαίνουμε και κανένα δυο-τρεις ξένες γλώσσες για να ξέρουν να επιλέξουν σε ποια χώρα θα φύγουν. Ακριβώς. Ακριβώς έτσι είναι. Αλλά είναι θέμα που πονάει πραγματικά και νομίζω το αντιλαμβάνεστε κι εσείς και το βιώνετε κι εσείς η ίδια, ως και η ίδια πολύτεκνη μητέρα. Ναι. Τις σχέσεις σας με τους μουσουλμάνους λιγάκι, νομίζω ότι με αυτό μας έφυγε, γιατί δεν το συζητήσαμε. Είπατε ότι είναι το 70% μουσουλμάνοι περίπου και Ρωμά, έτσι, το υπόλοιπο περίπου 30% είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι. Πώς είναι οι σχέσεις μεταξύ μουσουλμάνων και χριστιανών? Έχουμε κάποιες εντάσεις που και που, γιατί καθοδηγούμενοι από το τουρκικό προξενείο θεωρούν τον εαυτό τους Τούρκο και όχι Έλληνα μουσουλμάνο, Μωαμεθανό, ας το πούμε. Βλέπουμε ότι δεν θέλουν να μαθαίνουν τα παιδιά τους ακόμα την γλώσσα. Υπάρχουν τα μειωνοτικά σχολεία, τα ιεροδιδασκαλία, τα οποία πηγαίνουν και έχουν άλλη μεταχείριση, μαθαίνουν περισσότερο την τουρκική γλώσσα παρά την ελληνική. Το ίδιο το κράτος, ενώ στους πολύτεκνους έχει κόψει τα μόρια, το 10% ας πούμε, των μορίων, για να μπορούν να μπαίνουν σε σχολές πανεπιστημίου, στους μουσουλμάνους το έχει διατηρήσει και το δικό το παιδί θα χρειαστεί το φροντιστήριο σίγουρα για να μπορέσει να μπει σε κάποια σχολή, ενώ του μουσουλμάνου και να μην διαβάσει, είναι σίγουρο ότι με τα μόρια που παίρνουν από το κράτος θα περάσει και ίσως και στην καλύτερη σχολή που δεν την αξίζει. Γι' αυτό και βλέπουμε, ας πούμε, πολλούς γιατρούς, πολλούς δικηγόρους. Εδώ, ειδικά στη Θράκη, έχουμε πολλούς δικηγόρους και πολλούς γιατρούς μουσουλμάνους. Και πώς βγαίνουν από τις σχολές? Εντάξει, το αντιλαμβάνω ότι παίρνουν πολύ εύκολα, αλλά δεν θα ασχοληθούν να βγουν. Ναι, πάρα πολλοί επιδοτούνται και από το τουρκικό κράτος, οπότε πάνε και σπουδάζουν στην Τουρκία. Μάλιστα. Ναι, δηλαδή πολλά παιδιά. Δηλαδή έχουμε Τούρκους πολίτες μέσα στην Ελλάδα, αυτό μου περιγράφεται. Που πιστεύω ότι νιώθουν Τούρκοι, υποστηρίζονται και από την Τουρκία, εμφατικά, υποστηρίζονται και από το κράτος σε μια ανόητη διαχείριση της κατάστασης, και οι Έλληνες να είναι μειονότητα και συνεχώς μειούμενοι. Νομίζω ότι το μόνο που θα έπρεπε να κάνει το ελληνικό κράτος, από τη στιγμή που υποτίθεται ότι η Θράκη είναι
σε επικίνδυνο σημείο, θα έπρεπε να φύγει το τουρκικό προξενείο από εδώ. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει πλέον, γιατί ό,τι και να είναι, διασπέρνει πάρα πολλές κακίες μεταξύ των σχέσεών μας. Ενώ μέχρι τώρα νομίζω ότι δεν υπήρχαν. Αντιμετωπίζουμε τώρα τα φαινόμενα αυτά, δηλαδή να το πάρουμε κι αλλιώς. Κάποιο παιδί κορόιδευε την κόρη μου και την έλεγε «Διάβαζε, παιδί μου, εσύ». Εγώ θα κάνω τις βόλτες μου, την βρήκε έξω με το μηχανάκι, έκανε βόλτες. Εγώ θα περάσω στη σχολή που θέλω και δεν θα χρειάζεται να διαβάσω. Μάλιστα. Ένα απλό παράδειγμα. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι το κράτος, ας πούμε ότι είχατε την πρόσβαση και αυτή μας τη συζήτηση την έβλεπε η κυβέρνηση. Τι θα θέλατε να πείτε στους κυβερνώντες σε σχέση με τι έχει να κάνει πρώτα απ' όλα με την ιδιότητά σας, επειδή είστε πρόεδρος Πολυτέκνων, έτσι, ως πολυτεκνή μητέρα, και μετά και για την ευρύτερη περιοχή που μας περιγράφεται μια κατάσταση που είναι πλήρως αποκαρδιωτική. Ναι. Να σκύψει θα το κεφάλι της στη Θράκη. Να δώσει κίνητρα, δουλειές, για να γυρίσει ο κόσμος πίσω. Ήδη αυτή τη στιγμή είμαστε λιγότεροι οι χριστιανοί από τους μουσουλμάνους. Φανταστείτε δηλαδή ότι μιλάμε για μουσουλμανική μειονότητα, ενώ στην ουσία είμαστε χριστιανική μειονότητα. Θα πρέπει να δώσει αυτά τα ακίνητα που αγοράζουν οι Τούρκοι και οι Βούλγαροι, να τα έδινε με έστω χαμηλότοκα δάνεια στους πολύτεκνους ή στα νέα ζευγάρια. Μηδενικά. Ο Τούρκος πώς μπορεί, εμείς γιατί δεν μπορούμε δηλαδή. Συγγνώμη κιόλας για το θάρρος. Μηδενικά. Γιατί μηδενικά έπρεπε να τα δίνει για να πέραν οι Έλληνες, να τα κρατάγανε. Βλέπω μηδενικά δεν μπορούν, δηλαδή πραγματικά. Ναι, έχει η Ουγγαρία και έχει προκόψει σε αυτό το θέμα του δημογραφικού. Δίνει σπίτια σε κάποιον που έχει από 4 παιδιά και πάνω. Δίνει προνόμια τέλος πάντων σε μία μάνα που έχει πολλά παιδιά. Και ενώ εμείς έχουμε πολλά παιδιά, δεν έχουμε κανένα προνόμιο και καμία στήριξη από το κράτος. Αυτό, αν μπορούσε δηλαδή να δώσει βάση λίγο και στη Θράκη, που όντως έχει μεγάλο πρόβλημα. Δεν είναι να έρθει κάποιος πολιτικός προεκλογικά και να μας ζητήσει εδώ πέρα να τον ψηφίσουμε για να τον αναδείξουμε ή να κάνει την περιοδεία του στα απομακροχώρια ή στα χωριά του ορεινού όγκου, όπως έγινε με κάποια μεγάλη κυρία τέλος πάντων και μάλιστα τους μάλωσε που δεν την ψήφισαν την πρώτη φορά. Νομίζω ότι καταλάβατε τι εννοώ. Σκοπός είναι να δώσουν πραγματική αγάπη για τη Θράκη, γιατί είναι ένα κομμάτι της Ελλάδος δύσκολο, και να βρούνε λύσεις για να έρθουν και οι επιχειρήσεις πίσω για δουλειά, για εργασία, να ανοίξουν εργοστάσια, να δούνε λίγο τον πρωτογενή τομέα εδώ πέρα, να τον αναπτύξουν, να τον επιδοτήσουν, έτσι ώστε και οι μουσουλμάνοι που έχουν μάθει με αυτές τις δουλειές τις αγροτικές να μην φεύγουν και να γυρίσουν στον παλιό καλό ρυθμό. Έχω βάλει ένα άρθρο από την εφημερίδα της Θράκης Παρατηρητής, και το έβαλα για να σας κάνω και ένα ερώτημα που ήθελα ακόμη σχετικό με το πώς σχετικά με την Εκκλησία και τη συνεργασία σας και ως Σύλλογος Πολυτέκνων με την Εκκλησία, αν έχετε να μας πείτε κάποια πράγματα. Με την Εκκλησία έχουμε πάρα πολύ καλή σχέση. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μαρονίας και Κομοτηνής, κύριος Παντελεήμων, είναι δίπλα μας πάντα στις βραβεύσεις. Μας βοηθάει και για
δίνει κάποιο μικρό χρηματικό ποσό εκείνος και εμείς μαζί, για να δώσουμε το κίνητρο στα παιδιά μας να αριστεύουν και να περνάνε και σε σχολές. Και με το σπαθί τους. Και Έτσι. με το σπαθί Και με τους, το ναι, σπαθί τους, αυτό να το έτσι. πούμε, γιατί πολλοί γονείς δεν έχουν την δυνατότητα να δώσουν φροντιστήρια στα παιδιά τους. Και να πω την αλήθεια, κάθε χρόνο είμαστε ικανοποιημένοι που βλέπουμε ότι πάρα πολλά παιδιά για να βγάλουν το 18 και πάνω προσπαθούν, περιμένουν αυτή την εκδήλωση με πάρα πολύ χαρά. Συγχαρητήρια Τους στα παιδιά. ενδιαφέρει να πάρουν αυτό το κίτρινο, το χαρτάκι, το νέπαινο και το φακελάκι με το ποσό που θα υπάρχει μέσα. Ευτυχώς αυτή την εκδήλωση την κάνει πάντα ο Μητροπολίτης μας με πολύ αγάπη. Τα τελευταία χρόνια την κάνουμε μέσα σε ιερούς ναούς. Ήταν μια πρωτοβουλία του όταν δεν μπορούσαμε λόγω COVID να κάνουμε κάποια εκδήλωση. Δεν έπρεπε να βρισκόμαστε σε κλειστό μικρό χώρο. Οπότε οι αίθουσες που πρώτα μας διέθετε η Μητρόπολη ήταν μικρές. Ξεκινήσαμε έτσι σε άλλο ναό. Τώρα είμαστε στο Μητροπολιτικό Ναό, σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Ευλογία, αν έχετε την ευλογία του Μητροπολίτη, ευλογία για τα παιδάκια να βρίσκονται μέσα στην εκκλησία, να κάνετε την εκδήλωσή σας. Τι πιο όμορφο. Βέβαια, πρώτα μας διαβάζει την Βασιλόπιτα, μοιράζει τα βασιλοπιτάκια. Και αυτά χορηγία της Μητρόπολης. Αυτός που θα κερδίσει το φλουρί πάλι θα πάρει ένα αναμνηστικό δώρο από τη Μητρόπολη και ένα από εμάς. Είναι από τις καλύτερες εκδηλώσεις, νομίζω, που μπορεί να κάνει ο συλλογός μας. Ωραία. Θα σας δώσω λίγο χρόνο και εσείς λίγο να ξεκουραστείτε, να διαβάσω το άρθρο εδώ που έχουμε μπροστά μας, που το έχω ανοίξει το σύνορα, έτσι να το ακούσουν και οι αγαπητοί φίλοι που θα παρακολουθήσουν την εκπομπή μας. Να πάρετε και εσείς λίγο χρόνο έτσι να σας ξεκουράσω λιγάκι. Συνεχώς μειόμενες βαίνουν οι πολύτεκνες οικογένειες στη Ροδόπη. 50 παιδιά πολυτέκνων οικογενειών βραβεύτηκαν από το Σύλλογο Πολυτέκνων Ροδόπης. Και την διαπίστωση πως κάθε χρόνο οι πολύτεκνες οικογένειες όλο και μειώνονται, κατέθεσαν τα μέλη του Συλλόγου Πολυτέκνων Ροδόπης κατά την ετήσια κοπή της Βασιλόπιτας του Συλλόγου, που έλαβε χώρα το απόγευμα του Σαββάτου 1 Φεβρουαρίου στο Μητροπολιτικό Ναό Κιμήσεως στο τόκο Κομοτηνής. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης βραβεύτηκαν 50 παιδιά πολυτέκνων οικογενειών με χρηματικό ποσό, είτε διότι εισήχθησαν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, είτε διότι αρίστευσαν στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Σημαντική προσπάθεια των πολύτεκνων οικογενειών. Τη Βασιλόπιτα ευλόγησε ο Μητροπολίτης Μαρονίας και Κομοτηνής κ. Παντελεήμων, ο οποίος εξήρε την προσπάθεια που κάνουν οι πολύτεκνες οικογένειες, που έχουν απομείνει λίγες σε μια εποχή που η χώρα μας πλήττεται από την υπογεννητικότητα. Γι' αυτό και οι γονείς, τόνισε, θα πρέπει να είναι υπερήφανοι τόσο απέναντι στον κόσμο, αλλά και απέναντι στο Θεό. Όλοι οι φορείς, τόνισε, έχουν ιερή υποχρέωση να στηρίζουν και να στέκονται δίπλα στις πολύτεκνες οικογένειες με όποιο τρόπο υπάρχει δυνατότητα, και γι' αυτό και η Μητρόπολη δίνει και βραβεία στους μαθητές που αρίστευσαν. Συγχαρητήρια στο Μητροπολίτη σας. Ζήτησε τέλος από τα παιδιά να είναι περήφανα γιατί προέρχονται από πολύτεκνες οικογένειες και να είναι αγαπημένοι μεταξύ τους. Και αυτή τους η αγάπη θα κάνει τους γονείς τους χαρούμενους που βλέπουν τα παιδιά τους μονιασμένα. Σύντομα, ο όρος πολύτεκνος μόνο στα βιβλία της ιστορίας μας γράφει εδώ το άρθρο. Από την πλευρά της, η πρόεδρος της Συλλόγου που έχουμε μαζί μας, η κυρία Αγγελική Τσουκάτου, σημείωσε πως για ακόμα μια χρονιά συνεργάζονται με τη Μητρόπολη για να βραβεύσουν τα παιδιά τους, κάτι που έχει καθιερωθεί εδώ και χρόνια και αποτελεί κίνητρο για τα παιδιά τους, τα οποία δυστυχώς λιγοστεύουν κάθε χρόνο. Μας τα είπατε, κυρία Αγγελική. Και αυτό γιατί κάθε χρόνο οι πολύτεκνες οικογένειες μειώνονται σταθερά και φέτος είχαν μείνει μόνο 4 νέες μητέρες σε πολύτεκνες οικογένειες, με την κυρία Τσουκάτου να εκφράζει τη λύπη της γιατί ο όρος πολύτεκνο σύντομα θα συναντάται μόνο στα βιβλία της ιστορίας. Ο Σύλλογος προσπαθεί να κάνει ό,τι μπορεί για να βοηθήσει την κατάσταση με αρρωγό το Μητροπολίτη Μαρονίας και Κομοτηνής στην περιφέρεια, το Δήμο αλλά και το στρατό, που τους έχει δώσει τη δυνατότητα να ψωνίζουν από το στρατιωτικό πρατήριο. Προσπαθούν παράλληλα να κάνουν διάφορες δράσεις για να αναδείξουν το έργο τους και να μεταδώσουν την αγάπη που έχει μέσα της μια πολύτεκνη οικογένεια.
Τέλος, σημείωσε πως με πολλή δυσκολία φέτος κατάφεραν να βραβεύσουν και τα 50 παιδιά και ευχήθηκε καλή χρονιά σε όλους. Καλό κουράγιο να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους και του χρόνου να είναι όλοι πάλι μαζί. Ένα πολύ ωραίο άρθρο από τον παρατηρητή της Θράκης. Κυρία Τσουκάτου, συγχαρητήρια για τις προσπάθειες που κάνετε. Συγχαρητήρια για τον αγώνα σας. Σας ευχαριστούμε που φέρατε 4, αν δεν κάνω λάθος, ζητάω συγγνώμη αν ξεπερνώ, να είστε ευλογημένοι πάντοτε. Και εδώ μου δίδεται η ευκαιρία, νομίζω ότι είπαμε ότι έχετε πολύ καλή συνεργασία με τον Μητροπολίτη σας εσύ εκεί. Και αν δεν κάνω λάθος, ήθελα να σας ρωτήσω, θεωρείτε ότι πραγματικά, νομίζω το θίξαμε πριν, αλλά νομίζω ότι πρέπει να σταθούμε λίγο παραπάνω σε αυτό, ώστε να βγει και ένα μήνυμα, εσείς όπως βλέπετε τα πράγματα και από την εμπειρία σας και από τις προσπάθειες που κάνετε όλα αυτά τα χρόνια. Θεωρείτε ότι μόνο με οικονομικά κίνητρα θα μπορούσε να λυθεί το πρόβλημα της υπογεννητικότητας στη χώρα? Άσχετο ότι οικονομικά πρέπει να στρέφουν οι οικογένειες οι ήδη πολύτεκνες, αυτό είναι κάτι που δεν υπάρχει αμφισβήτηση και συζήτηση από αυτού, έτσι. Ναι. Αλλά θεωρείτε ότι όσον αφορά την υπογεννητικότητα τη γενικότερη στη χώρα μας, ότι οι οικονομικοί είναι οι λόγοι που δεν κάνουμε παιδιά? Έτσι, ποια είναι η δική σας σκέψη πάνω σε αυτό? Αν και λίγο το συζητήσαμε, έτσι, νομίζω, έτσι, επιφανειακά. Κατά κύριο λόγο είναι οι οικονομικοί λόγοι, γιατί όταν ένας νέος άνθρωπος που ξεκινάει τη ζωή του και θέλει να δημιουργήσει μια οικογένεια, αυτά που παίρνει, γιατί δυστυχώς η μισθή της Ελλάδος είναι πάρα πολύ χαμηλή, η εκμετάλλευση από τους επαγγελματίες έχει γίνει φαινόμενο, ίσως γιατί και εκείνοι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να δικαιολογήσω και όλες τις καταστάσεις. Αλλά όταν ένα νέο ζευγάρι είναι αβέβαιο για το αν αύριο θα έχει δουλειά ή όχι, λογικό είναι να το φρενέρνει στο να κάνει ένα παιδί, να κάνει μια σωστή οικογένεια. Βλέπω πάρα πολλούς γύρω μου, ας πούμε, γνωστούς που τα παιδιά τους δεν παντρεύονται, ακόμα και τα δικά μου, να πω, τα μεγάλα, δεν έχουν σκοπό το γάμο ακόμα, γιατί προσπαθούν να κάνουν καριέρα, προσπαθούν να βρουν μια καλή δουλειά. Και αλλάξει το μοντέλο ζωής. Ναι, γιατί με αυτά που παίρνουν καλύπτουν... Η αλήθεια είναι, κυρία Αγγελική, σας ζητάω συγγνώμη που σας διακόπτω, νιώθω ότι ναι, όντως είναι πολύ μεγάλο θέμα το οικονομικό. Και σας το είπα και νωρίτερα, νομίζω ότι παλαιότερα με λιγότερα χρήματα οι άνθρωποι έκαναν οικογένεια, αλλά ήταν δεμένοι με τη γη, δεμένοι με τις καλλιέργειές τους, οπότε έκαναν την οικογένειά τους, είχαν τον μποστάνι τους, είχαν την αυλή τους, είχαν άλλη τελείως συλλογική. Και βέβαια πέρασαν για κάποια χρόνια, θυμάμαι τα χρόνια των γονιών μου εγώ, γιατί τώρα πλέον είμαι και εγώ μεγάλος. Λοιπόν, που περάσαν αρκετά χρήματα από τα χέρια τους σε ένα διάστημα, οπότε ανέβηκε το επίπεδο ζωής σε πολύ... Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, γι' αυτό τα λέω όλα αυτά. Συμφωνείτε, διαφωνείτε, απλά να προωθήσω τη συζήτηση. Ένα δυσανάλογα απότομα ανέβηκε το επίπεδο ζωής και μεγαλώσανε κάποια παιδιά, όχι όλα τα παιδιά, γιατί και εγώ παιδί πολίτης της οικογένειας είμαι, δεν το έχω πει ποτέ δημόσια, το λέω σε εσάς μιας και είστε κοντά μου. Και υπερπολίτεκνης οικογένειας, είμαστε 6 αγόρια του Θεού. Λοιπόν, γερά να είστε όλα σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, αμήν. Η μητέρα είναι πιο περήφανη από όλους. Αλλά τα υπόλοιπα θα τα πούμε προσωπικά, κυρία Αγγελική, γιατί δεν αφορούν τον περισσότερο κόσμο. Έχω την ευλογία να έχω και... Αφήστε το, δεν πειράζει, θα τα πούμε προσωπικά αυτά. Λοιπόν, δυσανάλογα επιστρέφω ανέβηκε το επίπεδο ζωής, οπότε μετά το σοκ της κρίσης που ήρθε, η φούσκα που έσκασε, οπότε ο κόσμος μαζεύτηκε, τα νέα τα παιδιά έζησαν όλη αυτή την καταστροφή. Εμείς δηλαδή που είμαι 40 χρόνων δεν είδα καλά χρόνια καθόλου, δηλαδή εγώ ίσα που πρόλαβα κάτι να δω στην πολύ αρχή της επαγγελματικής μου ζωής, να δω ότι με το που ξεκίνησα δηλαδή να δουλεύω εγώ ουσίας, ήρθε η κρίση.
η Mm. κατηφόρα βασικά, η κρίση, και οπότε φτάσαμε στο να μην μπορούμε να κάνουμε παιδιά, γιατί λες πώς θα ζήσω το παιδί μου. Εγώ έχω μάθει ότι πρέπει το παιδί μου να ζει με κάποια στάνταρ, που γιατί όχι να μην τα επιζητώ σε μια Έτσι σύγχρονη είναι. εποχή που ζούμε. Ε, Οπότε, ναι, μένουν οικονομικά. Όμως να μείνουμε στο ζητούμενο ότι οι ήδη πολύτεκνες οικογένειες και οι τρίτεκνες οικογένειες και με τα 4 παιδιά οικογένειες και οι υπερπολίτεκνες οικογένειες, και με μια παρένθεση εδώ που ίσως να κάνετε και ένα σχόλιο. Είχαμε τον βουλευτή της Νίκης, τον κύριο Νίκο Παπαδόπουλο, συγγνώμη, που είναι υπερπολίτεκνος για Τον αυτούς έχω και 6 γνωρίσει και παιδιά. από κοντά, ναι. Τον έχω ακούσει σε Παρόλο συζήτηση που, κοντά. παρόλο που τώρα τον βγήκε πιο πολύ στη δημοσιότητα λόγω της ασχημονίας αυτής να παραποιηθούν τα ιερά εικονίσματα και να τα θεωρήσουμε τέχνη. Δεν θέλω να το σχολιάσετε, δεν το συζητάω καν γι' αυτό. Μμμ. Το συζητάω όμως ότι και σε αυτόν τον άνθρωπο, αυτό το ανάλγητο κράτος, γιατί αυτό το κράτος δηλαδή επί τούτου γνωρίζει. Δεν θέλω να πείτε ναι ή όχι, συμφωνώ, διαφωνώ. Εγώ απλά θα το πω γιατί έτσι κι αλλιώς εμείς έχουμε και πολιτικό λόγο και τα συζητάμε αυτά τα πράγματα. Είναι κάτι που δεν κρυβόμαστε ούτε φοβόμαστε να μιλήσουμε. Είναι ανάλγητο το κράτος. Άσχετο αν συμφωνείς ή διαφωνείς πολιτικά με τον κύριο Νίκο Παπαδόπουλο και με το κόμμα Μμμ. Νίκη, γιατί έχω πει τις ενστάσεις μου προς αυτό το πολιτικό σχήμα. Τις έχω πει δημόσια, δεν είναι κάτι κρυφό. Όμως, έναν άνθρωπο που είναι πολύτεκνος, υπερπολίτεκνος, του κόψαν το μισθό στο μισό. Ομόφωνα η Βουλή για αυτό που έκανε, του κόψαν το μισθό στο μισό. Οπότε και έχει περάσει, λέει, και 16 μήνες ήδη πιο πριν που του είχαν κόψει τελείως τη βουλευτική Ναι. αποζημίωση και άλλο λόγο το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο κυβερνά το κράτος, με τα επιδοματάκια, με το σου κόβω το μισθό, με το σε απειλώ. Οπότε ξέρει πάρα πολύ καλά το πού μπορεί, πού βασικά να υπολογίσει τα χρήματα, πού θα τα δώσει και πού δεν τα δώσει. Οπότε την πολύτεκνη οικογένεια δεν την υπολογίζει. Δεν Ακριβώς. την ενδιαφέρει καν η πολυτεχνική οικογένεια. Και Παρόλο που είχε δώσει πάρα πολλές υποσχέσεις, προεκλογικά ο κύριος Μητσοτάκης είχε επισκεφθεί και τις 2 φορές την Ανώτατη Συνομοσπονδία Πολυτέκνων Ελλάδος, στην οποία υπάγεται ο κάθε σύλλογος στην Ελλάδα. Είχε δώσει πάρα πολλές ελπίδες ότι θα επιστρέψει η πολύτεκνη σύνταξη, η σύνταξη πολυτέκνων μάλλον, το επίδομα το πολυτεχνικό, γιατί κακά τα ψέματα μπορεί να υπάρχει το ένφια, Α21. ένφια δεν πληρώνετε εσείς, γιατί να πληρώνει Τα ένφια η πολυτεχνική πάντα οικογένεια? πληρώνουμε πλέον. Όποιον ακούω και μου λέει τι ανάγκη έχεις εσύ, τόσα επιδόματα παίρνεις, του λέω θα σου δώσω τα επιδόματα που παίρνω, θα σου δώσω και τα παιδιά μου και μεγάλωσέ τα. Και βρες, μου Εντάξει, λέω, εσύ αυτοί οι άκρη. άνθρωποι, δυστυχώς οι συμπολίτες μας, είναι αυτό που είπατε πριν, η απομόνωση. Ζούμε σε ένα κινητό τηλέφωνο, Ναι, μαθαίνουμε τη ζωή από ένα κινητό τηλέφωνο, κοιμόμαστε μαζί με ένα κινητό τηλέφωνο. Δυστυχώς ακόμα και τα ζευγάρια είναι το δράμα της εποχής. Έχουμε τόσο αποβλακωθεί, και το λέω για να τα ακούω και εγώ ίδιος τα κουβεντιάζω αυτά. Τα ζευγάρια μμμ, κοιμούνται στο ένα μαξιλάριο, ένας κλαίει και στο άλλο άλλος ροχαλίζει, γιατί δεν καταλάβει ότι ο άνθρωπος του κλαίει στο δίπλο μαξιλάρι. Είναι αυτή η κατάσταση. Η κρίση είναι τεράστια και βαθύτατη. ναι. Όμως οι κυβερνώντες πραγματικά μπορούσαν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα που δεν κάνουν για τις πολύτεκνες μητέρες, για την πολύτεκνη οικογένεια, για την παραμεθόριο περιοχή που είναι εγκαταλελειμμένη. Εγώ έκανα φαντάρο στην παραμεθόριο. Ήμουνα Ναι. στα Ρίζια Α, επάνω. ψηλά, ψηλά, ναι. Στα Ρίζια, ναι, φαντάρος, και θυμάμαι ότι έβλεπα τα σπίτια όλα κλειστά, ερμητικά, πώς το λένε, μια μαυρίλα, ένα πράγμα που σε πιάνει η καρδιά σου εκεί πέρα. Και έχω έρθει και στις περιοχές δικές σας, δεν μπορώ να πω όμως ότι έχω πολλές μνήμες, γιατί περαστικός ήμουν. Δυστυχώς πρέπει η κυβέρνηση να δει το θέμα της Κομοτηνής και της Θράκης και το Τις Θράκης γενικότερα γενικά. της Παραμεθόριου πολύ σοβαρά, γιατί με αυτά τα πολύ ανησυχητικά που μας είπατε, που αγοράζουν γη, και αυτό ότι οι μουσουλμάνοι της περιοχής δυστυχώς λένε ότι είναι Τούρκοι πολίτες ενώ ζουν στην Ελλάδα, είναι Μμμ. πράγματα που νομίζω ότι όχι χτυπούν καμπάνες, καμπαναριά ολάκερα, και εμείς κάνουμε πως δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Έτσι είναι.
Για να κλείσουμε και σιγά σιγά, δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, ίσως σε άλλη ευκαιρία πάλι να σας ξαναμιλήσουμε, να σας ξανακαλέσουμε, κύριε Αγγελική. Θέλω να σας ρωτήσω σχετικά με την περιφέρεια και τον περιφερειάρχη, τη συνεργασία έχετε και αν ο σύλλογος έχετε κάνει και εκεί κάποιες κινήσεις για να εκθέσετε τα προβλήματά σας. Έχουμε μιλήσει με την περιφέρεια. Μέχρι στιγμής προσπαθεί να βρει και εκείνη οι λύσεις να βοηθήσει τους συλλόγους πολυτέκνων και τους πολύτεκνους της περιοχής μας. Τώρα για το Πάσχα θα κάνουν μια κίνηση να μας δώσουν τσουρεκάκια πασχαλινό, ένα δεματάκι πάντα κάνουν. Τα χωράφια σας παίρνουν όμως, κυρία Αγγελική, με συγχωρείτε, σας παίρνουν τα χωράφια και τα σπίτια. Η περιφέρεια είναι εκεί, δεν είναι η περιφέρεια. Δηλαδή δεν είναι περιφέρεια, υποπεριφέρεια άλλου κράτους. Δηλαδή σαν μιλάτε σαν να είναι δηλαδή ο φτωχοσυμπέθερος της γειτονιάς, συγγνώμη για το θάρρος. Αν είναι να σας παίρνουν τα σπίτια να τα αγοράζουν, τα χωράφια να στα παίρνουν, τα παιδιά σας να φεύγουν στο εξωτερικό και η περιφέρεια να σας δίνει τσουρεκάκια. Συγγνώμη, καταλαβαίνετε πως τσουρεκάκια στα Πάσχα και αυγουλάκια κόκκινα, αν θα είναι και αυγά, δεν ξέρω γιατί είναι και ακριβά μάλλον τα αυγά το κόστος. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν είναι βοήθεια αυτό. Με συγχωρείτε για το θάρρος και για την αυτή. Σίγουρα. Καλά κάνετε και το εγκομιάζετε εσείς ότι είναι μια ενέργεια και μια καλή αυτή, αλλά αυτό είναι τσουρεκάκια. Εμείς ένας λόγος που θέλουμε να συναντηθούμε και οι 5 σύλλογοι της Θράκης, γιατί είμαστε εμείς, της Κομοτηνής, της Ξάνθης, Αλεξανδρούπολη, Διδημότυχο και Ορεστιάδα. Ένας λόγος που θέλουμε να συναντηθούμε με τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Τοψίδη, είναι για να του θέσουμε αυτά τα προβλήματα και να μπορέσει να βρει λύση, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά χωριά τα οποία έχουν αδειάσει. Να μπορέσει να δώσει δηλαδή κίνητρο να μετακομίσουν, ας το πούμε, οι πολύτεκνες οικογένειες σε αυτά τα χωριά, να δημιουργηθεί πάλι ζωή στα χωριά, να δώσει κτήματα, χωράφια της περιφέρειας που θα μπορούν να τα καλλιεργήσουν χωρίς να υπάρχει ενοίκιο. Υπάρχουν δηλαδή πάρα πολλές σκέψεις. Και προς χριστιανούς και προς μουσουλμάνους, έτσι. Αλλά βέβαια να δούμε και το 30%, 70% είναι. Δηλαδή, άμα φτάσουμε στο 20%, στο 10%, στο 5%, μετά θα βάλουν και μια τουρκική σημαία και τελείωσε. Το κλείσαμε το τέτοιο. Ακριβώς. Δηλαδή... Έχουμε σκοπό αυτό να του προτείνουμε και να βοηθήσει όσο μπορεί τις πολύτεκνες οικογένειες της Θράκης να αναπτυχθούν και να Και να σας πει το πλάνο του, με ποιο πλάνο ο κύριος Περιφερειάρχης, με κάποιο πλάνο και με κάποιο όραμα ανέλαβε την περιφέρεια. Αυτό περιγράφεται. Δεν νομίζω ότι είναι σύμφωνα με το όραμα του, εκτός και αν είναι η επιβίωση των 5-10 που θα μείνουν για να μην τους φάνε οι αλεπούδες και οι λύκοι δεν ξέρω. Δηλαδή αν αυτό είναι ο σκοπός, έτσι, το θέμα είναι ότι καταλαβαίνω ότι εσείς πρέπει να κρατήσετε ένα ρόλο, αλλά πρέπει και τα πράγματα να τα λέμε κάποια στιγμή και με την γλώσσα της αλήθειας. Δεν είναι δυνατόν να λέτε τώρα το πρόγραμμα της περιφέρειας για τους πολίτες να τους δώσει τσουρεκάκια το Πάσχα. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, ένα τσουρεκάκι θα το πάρουμε για το Πάσχα. Το θέμα μας είναι ότι θα πάρουμε ένα τσουρεκάκι, αλλά εμείς δεν έχουμε σπίτι. Δεν έχουμε νοικοκυριό, δεν έχουμε κατσαρόλα, δεν έχουμε τηγάνι, δεν έχουμε. Καταλάβατε. Η περιουσία και ο πλούτος είναι αυτά. Το πλούτος είναι η λεμονιά που έχω στην αυλή μου, είναι η κατσαρόλα που έχω, όχι το χρήμα. Και αυτό το ξεχνάνε οι επαΐοντες. Νομίζω ότι επειδή διαχειρίζονται ευρωπαϊκά προγράμματα που εκεί ρέουν αφιδώς για συγκεκριμένους και όχι για τους χριστιανούς, εγώ αυτό βλέπω, με συγχωρείτε πάρα πολύ, μπορεί να κάνω λάθος, αλλά υπάρχουν αφιδώς χρήματα και άτοκα κιόλας και δεν μιλάει κανένας. Αυτό περιγράφεται, είναι εξωπραγματικό και νομίζω ότι θα πρέπει να είναι πρώτο θέμα σε οποιαδήποτε συζήτηση. Νομίζω ότι ο κύριος Παπαδάκης το είχε θέσει στη Βουλή το θέμα της αγοράς. Ο Νίκος Παπαδόπουλος. Ο κύριος Παπαδάκης του Ευρωβουλευτής. Της ελληνικής λύσης είναι. Δεν είναι νομίζω ότι η ελληνική λύση το είχε πει το θέμα αυτό. Βέβαια, λογικό είναι γιατί βρίσκεται και ο Focus FM, είναι πάνω στη Θεσσαλονίκη, είναι βόρεια. Οπότε, ναι, το είχαν θέσει νομίζω και το ζήτημα αυτό. Αλλά το θέμα δεν είναι να το θέσει μόνο η ελληνική λύση και ένας βουλευτής. Το θέμα πρέπει να είναι
και η εστία, ας πούμε, θυμάμαι του Μανώλη του Κοτάκη, Ναι, είχε κάνει σωστά. άρθρα και έχει κάνει πάρα πολλές παρεμβάσεις. Γίνονται παρεμβάσεις μεμονωμένες και το θέμα ξεχνιέται. Πρέπει να είναι νούμερο ένα θέμα, πρώτα επιβίωσης, γιατί αυτό που περιγράφουμε τόση ώρα, να με συγχωρέσετε, είναι μια γενοκτονία. Αυτό νιώθω ότι είναι μια γενοκτονία, μια εξαφάνιση, Πολύ σωστά το είπατε. Μια εθνοκάθαρση είναι. Εγώ αυτό που περιγράφεται τόση ώρα. Αντί να είναι πρώτο θέμα συζήτησης προς όλους, ασχέτου κόμματος, ασχέτου χρώματος, ασχέτου ιδεολογίας, που δεν απασχολεί κανέναν πλέον Έλληνα πολίτη, μόνο τους ίδιους απασχολεί για να έχουν τα έδρανα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Εμάς δεν μας απασχολεί. Δεν επανακυβερνά πράσινος, κίτρινος, κόκκινος, μπλε, πορτοκαλί, δεν με απασχολεί. Τον πολίτη τον απασχολεί και νομίζω ότι αποδείκνεται περίτρανα και από τις εξέλιξεις. Τέλος πάντων, μακάρι, κυρία Τσουκάτου, η φωνή σας να ακουστεί. Θα προσπαθήσουμε και εμείς στην πλευρά μας όσο μπορούμε να το αναδείξουμε το θέμα. Θα σας ξανακαλέσουμε να το προωθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο, γιατί περιγράφεται δυστυχώς μια κατάσταση που είναι ζωφερή. Και δεν είναι πολύ μακριά και η υπόλοιπη περιφέρεια της Ελλάδας. Μην νομίζετε, τα αστικά κέντρα απλά κρύβουν λίγο την κατάσταση και αυτές οι αγοραπολισίες που αυτή την περίοδο, και με αυτό θα σας αποδεσμεύσω κιόλας, να ξεκουραστείτε και να σας ευχαριστήσω, ότι η μεγαλύτερη ανταλλαγή γης γίνεται αυτή την περίοδο. Αλλάζει η γη σε όλη την Ελλάδα χέρια και οι περιουσίες και τα σπίτια. Χάνουμε την ιδιοκτησία της Ελλάδας και δεν το βλέπει κανείς και πανηγυρίζουν οι επαΐοντες και οι κυβερνώντες για το οικονομικό θαύμα. Αυτό είναι το οικονομικό θαύμα της Ελλάδας. Εμείς δεν χρειάστηκε να κάνουμε πόλεμο, ξεπουλάμε και τα τελευταία ασημικά. Ακριβώς. Αυτό που είπατε πάρα πολύ σωστά. Κυρία Αγγελική Τσουκάτου, να είστε πάρα πολύ καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που κάνατε να μοιραστείτε τους προβληματισμούς. Σας εύχομαι τα καλύτερα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, Μιχάλη. Γεια σου. «50 χρόνια μεταπολίτευση, 50 χρόνια διαφθορά, πολιτική διαφθορά, κοινωνική διαφθορά, ηθική διαφθορά, οικονομική διαφθορά, εκκλησιαστική διαφθορά, διαστροφή, ιστορική διαστροφή, διαβολή, κοινωνική και πολιτική διαβολή. 50 χρόνια, τόση, απόπτωση, κατάπτωση, σκάνδαλα. Σκάνδαλα στην παιδεία, σκάνδαλα στην άμυνα, σκάνδαλα στους εξοπλισμούς, σκάνδαλα στις προμήθειες, σκάνδαλα με τις φαρμακευτικές, πολιτικά σκάνδαλα, σκάνδαλα με το χρηματιστήριο, σκάνδαλα με τα στατιστικά για να μπει η χώρα στο ευρώ, σκάνδαλα παντού. 50 χρόνια σκάνδαλα. 50 χρόνια μεταπολίτευση, ανηθικότητα, ανασφάλεια, αβεβαιότητα, βιασμοί, εκβιασμοί, φόβος, ενδοοικογενειακή βία, παιδική εφηβική εγκληματικότητα, κοινωνική και οικονομική εξαθλίωση. Οδηγούν και οθούν τα παιδιά μας στη βία, στην εξάρτηση, στα αντικαταθλιπτικά, στα ψυχοκατασταλτικά, σε κάθε είδους εξάρτηση. 50 χρόνια μεταπολίτευση, 50 χρόνια σύψη, τζόγος, μίζες, πολιτική εξαπάτηση, ναρκωτικά, εγκληματικότητα, προμελετημένες δολοφονίες του κράτους, αναξιοκρατία, πολιτική πτώση, κοινωνική κατάπτωση, αυτοκτονίες, διορισμοί από το παράθυρο, φωτογραφικές διατάξεις, βουλή ασυλίας, ανάργητο κράτος, δικαιοσύνη, εξαρτημένη δικαιοσύνη, υπάλληλοι,
εντεταλμένοι υπάλληλοι. Υποθέσεις που βαλτώνουν για δεκαετίες σε σκοτεινά και υγρά υπόγεια. 50 χρόνια ανεξερεύνητες δολοφονίες. 50 χρόνια ζει και βασιλεύει η τρομοκρατία. 50 χρόνια κάθε είδους και κάθε εθνικότητας μαφία ελέγχει το σκοτεινό και γκρίζο κόσμο της παρανομίας. 50 χρόνια κρατική τρομοκρατία. 50 χρόνια μεταπολίτευση. 50 χρόνια εθνικές υποχωρήσεις. Αττήλας 2, Κύπρος, Αιγαίο, Θράκη, Βόρειος Ήπειρος, Μοναστήρι στα Σκόπια, εκχώρηση ιστορικής ονομασίας της Ελληνικής Μακεδονίας. Αλυσμόνητες πατρίδες. Ήμβρος, Τένεδος, Κωνσταντινούπολη, Πόντος, Σμύρνη. Ελληνικές εθνικές μειονότητες σε πλήρη και απόλυτη εγκατάλειψη. 50 χρόνια μεταπολίτευση. Ελληνική διασπορά. Διχασμένη, κομματιασμένη σε κόμματα και φατρίες, με άμεσο και έμεσο διαπλεκόμενο το ελληνικό κράτος. Ποτάμια αίματος στις εθνικές οδούς. Χιλιάδες νεκροί. Χιλιάδες τραυματίες. 50 χρόνια εθνικές τραγωδίες. Εθνική τραγωδία στην Ηλία το 2007, 64 νεκροί. Εθνική τραγωδία στη Μάνδρα Αττικής, 16 νεκροί. Εθνική τραγωδία στο Μάτι Αττικής Ιούλιος του 2018, 104 νεκροί. Εθνική τραγωδία στα Τέμπη, Φεβρουάριος 2023, 57 νεκροί. 50 χρόνια μεταπολίτευση. 50 χρόνια λένε ψέματα. Εξαπατούν, λαιλατούν, ξεπουλούν τον εθνικό πλούτο. Φτάνει πια, ως εδώ. Δεν πάει άλλο. Δεν αντέχουμε άλλο. Μας κλέβουν. Μας υπερφορολογούν. Μας δολοφονούν. Κάθε μέρα, κάθε ώρα. Μας πίνουν το αίμα. Μας εξαθλιώνουν. Μας στερούν τα πάντα. Ως εδώ. Καμία ανοχή. Μηδενική ανοχή. Ο αγώνας είναι ιερός. Ο αγώνας είναι κοινός. Η μάχη είναι εθνική. Το γένος δεν ελευθερώθηκε ποτέ. Μεταπολύθηκε και διαβάστηκε από τους Οθωμανούς στους Βαβαρούς. Ένας για όλους. Όλοι για έναν. Ούτε δεξιά, ούτε αριστερά, ούτε πατριώτες, ούτε δημοκράτες. Μόνον άνθρωποι. Μόνον Έλληνες. Έλληνες στο γένος, Έλληνες στην ψυχή. Έλληνες χριστιανοί Ορθόδοξοι. Γιατί οι προγονείς μας και οι προπαπούδες εσήκωσαν τη σημαία του εθνικού απελευθερωτικού αγώνα κατά των Οθωμανών για του Χριστού την πίστη την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών. Εμείς νοιαζόμαστε για τους επενδυτές του χρηματιστηρίου. Από σήμερα η δραχμή αντικαθίσταται από το ευρώ. Τα φάγαμε όλοι μαζί, μέσα στα πλαίσια μιας σχέσης πολιτικής πελατείας. Λεφτά υπάρχουν, λεφτά υπάρχουν. Η κυβέρνηση αποφάσισε να κλείσει την ΕΡΤ. Σταματούν οι μεταδόσεις της ΕΡΤ μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος σήμερα το βράδυ.
είναι η κατάργηση με ένα νόμο και σε ένα άρθρο, όπως ακριβώς τα ψηφίσατε προχθές, όλων των μέτρων λιτότητας. Διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Το ξαναλέω. Διασφαλίζουμε την ασφάλεια.